Προμηνύεται κατά την άποψή σου ένας πολύ αμφίροπος τελικός, Μαριέ? Πιστεύω ναι, θα είναι ένα παιχνίδι 50-50. Είναι γιορτή του ποδοσφαίρου μεταξύ δύο από τις καλύτερες ομάδες του κυπριακού ποδοσφαίρου, δύο από τις ιστορικότερες ομάδες με αρκετές κατακτήσεις τίτλων στην τροπαιοθήκη τους. Πιστεύω ότι θα διεξαχθεί ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, πολύ αμφίροπο παιχνίδι, και εύχομαι ο κόσμος που θα έχει την τύχη να παρακολουθήσει αυτό το παιχνίδι να φύγει ικανοποιημένος από το θέαμα και από την ποιότητα του ποδοσφαίρου που θα παρακολουθήσει. Μάλιστα. Γιάννου, η δική σου άποψη? Θα συμφωνήσω με τον Μάριο. Ακριβώς αυτά και εγώ θέλω να δω απόψε. Εμένα λίγο με χαλάει το γήπεδο. Δεν ξέρω... Και λίγο καιρικές συνθήκες. Η πληροφόρηση που έχουμε από την Λάρνα είναι ότι υπάρχουν καταρρακτώδεις βροχές. Είναι και αυτή η σκόνη. Οι καιρικές δεν με απασχολούν τόσο όσο σε μια γιορτή ποδοσφαίρου, όπως είναι ο τελικός κυπέλλου Κύπρου, θα έπρεπε να έχει διαλεχτεί έναν καλύτερο γήπεδο, όπως το Γάσιπι ή το Αντώνης Παπαδόπουλος. Αυτό το γήπεδο δεν προσφέρεται καθόλου για τελικό και χάνει, νομίζω, λίγο τη μαγεία ο τελικός. Όμως θα συμφωνήσω με τον Μάριο, αυτά που είπε είναι η πραγματικότητα. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο πρέπει να δώσει την ευκαιρία στους φιλάθλους να το ευχαριστηθούν και ελπίζουμε όλοι να παρακολουθήσουμε κάτι το αξιόλογο. Υπάρχει τεράστια δίψα και στους δύο φιναλίστ. Υπάρχει το κίνητρο. Ο Απόλλωνας θέλει το εισιτήριο για την Ευρώπη. Θέλει να κάνει και το back-to-back μετά από 40 τόσα χρόνια. Άλλο τόσο διψά και η Ομόνοια. Υπάρχει αυτή η κατάσταση φέρω στο πρωτάθλημα που απέτυχε. Και υπάρχουν αυτοί οι πρωτοκλασσάτοι ποδοσφαιριστές που θέλουν να εξηλαιωθούν μέσω της κατάκτησης του κυπέλλου. Κοιτάξτε, σε ένα τελικό κυπέλλου δεν μπορείς τίποτα να πάρεις σαν δεδομένο. Θα κρυθούν όλα μέσα στο γήπεδο από την απόδοση των δύο ομάδων. Η τεχνική, η τύχη θα παίξει μεγάλο ρόλο. Κάποτε θυμάμαι στα δικά μας τα παιχνίδια μια μικρή λεπτομέρεια καθόριζε ένα μεγάλο τίτλο. Βλέπω ότι και οι δύο ομάδες έχουν ίσες πιθανότητες. Εγώ δεν θα δίνα σε καμιά ομάδα το προβάδισμα. Ίσως η Ομόνοια, αν και εφόσον με τη δυναμική που έχει τον τελευταίο καιρό, με την παρουσία του κυρίου Λάρκου, να μου δίνει εμένα, ας πούμε, στο ένα μικρό προβάδισμα. Όμως σε με δυναμική νομίζω πάει και ο Απόλλωνας, έτσι. Ναι, σε καμία περίπτωση όμως δεν θα υποτιμήσω τον Απόλλωνα ή τον κύριο Ανδρέα με την δική του δυναμική στην ομάδα. Εγώ απλά θέλω να κάτσω στην τηλεόραση να παρακολουθήσω κάτι το οποίο θα μου μείνει αξέχαστο, γιατί τα τελευταία χρόνια δεν έχω παρακολουθήσει ένα τελικό που να μου μείνει αξέχαστος. Ωραία. Μαρία, αν θέλουμε να κάνουμε έτσι μια κτηνογραφία ξεκινώντας από τον Απόλλωνα, σαφέστατα είναι μια ομάδα με πολλές αρετές μεσοεπιθετικά. Πίσω παρουσίασε κατά καιρούς κάποια προβλήματα. Σκοράρει με ευκολία. Έχει παίχτες οι οποίοι έχουν μεγάλες ικανότητες στο σκοράρισμα, όχι μόνο η καθαρά επιθετική. Ένα ερωτηματικό είναι η σταθερότητα του Απόλλωνα. Μπορούμε να το δούμε εξαιρετικό σε κάποιο χρονικό διάστημα του αγώνα, σε κάποιο άλλο όχι τόσο καλό? Εγώ θα διαχωρίσω κάπως, αν πάρουμε τους τελευταίους 2 μήνες, τα μάτς του κυπέλλου και τα μάτς του πρωταθλήματος. Στα μάτς του κυπέλλου ο Απόλλωνας ήταν συνεπής, έχει δείξει ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, πιστεύουν σε αυτό το θεσμό, έχουν καταφέρει να αποκλείσουν από Ανόρθωση, έναν φορμαρισμένο Ολυμπιακό, και έτσι η δυναμική αυτής της ομάδας στο θεσμό πάντα του κυπέλλου είναι αρκετά καλή. Και εμένα σαν Απολλωνίστα και σαν φίλαθλο με ικανοποιεί πλήρως και είμαι σίγουρος ότι και σήμερα θα παρουσιαστεί τόσο καλός όσο να αρκέσει για να κατακτήσει το κύπελλο. Μας δίνει την κατάλληλη πάσα για να πάμε να δούμε έτσι την πορεία του Απόλλωνα μέχρι τον τελικό. Ομάδα των ανατροπών, λοιπόν, ο Απόλλωνας έφερε εις πέρα στο πολύ δύσκολο έργο που είχε. Απέκλεισε από Ολυμπιακό και Ανόρθωση μετά από παιχνίδια με τεράστιο suspense. Πρωταγωνιστές της πορείας Μαρτάκοβιτς και Μπακούρα. Μπορεί ο Απόλλωνας αυτή τη χρονιά να πέρασε μέσα από συμπληγάδες, αυτό όμως δεν τον εμπόδισε να φτάσει στον τελικό του κυπέλλου, έχοντας στον ενεργητικό του τις περισσότερες ανατροπές στα τελευταία λεπτά. Ως κυπελούχος, η ομάδα της Λεμεσού ξεκίνησε τις υποχρεώσεις της από τη δεύτερη φάση. Μόνο που η κληροτίδα για μία ακόμη φορά έπαιξε περίεργο παιχνίδι με τους γαλάζιους της Λεμεσού να βρίσκουν στο δρόμο τους τον ΑΠΟΕΛ σε μία επανάληψη του περσινού τελικού. Στον πρώτο αγώνα στο Γάσιπι, η ομάδα του Αντρέα Μιχαηλίδη δε δίχτυα και με την ισοπαλία 1-1 πήρε προβάδισμα για τον επαναληπτικό του Τσιρίου. Πίεσε ασφιχτικά και ψηλά τον Πουρσαϊτίδη. Θα κάνει και το σούτ, ο Χιώτης με τα πόδια. Γκολ! Ο Μπακούρα, όπως και στο τελικό, ανοίγει το σκορ και απόψε. Στο 17ο λεπτό. Στη
Στη Λεμεσό, Απόλλωνας, έχοντας για μία ακόμη φορά τη στήριξη των φίλων του, πήρε τη νίκη με 2-0, σφραγίζοντας το εισιτήριο για τα προημιτελικά. Ο Σενής τον Μαρτάκοβιτς κάνει κίνηση και φεύγει. Βγαίνει ο Χιώτης, ο Ντομίνγκες τον πλασάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 2-0 για τον Απόλλωνα. Επόμενος αντίπαλος Ολυμπιακός, όπως και με τον Αποέλ, ο πρώτος αγώνας έγινε στο Γάσι Πι με τις δύο ομάδες να μένουν στο 1-1. Ο αγώνας του Τσιρίου όμως επιφύλαξε μία από τις μεγαλύτερες ανατροπές στην ιστορία του θεσμού. Ο Ολυμπιακός 10 λεπτά πριν από τη λήξη προηγείτο με 2-0. Ο Μίλιαν Μιρτάκοβιτς όμως για μία ακόμη φορά κατάφερε να οδηγήσει τον Απόλλωνα στην ανατροπή και στη νίκη με 3-2. Νέο γέμισμα στην περιοχή. Κεφαλιά, η μπάλα σκάει εκεί από κοντά, 3-2 Μαρτάκοβιτς. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Στο 1ο λεπτό των καθυστερήσεων ο Μίλιαν Μαρτάκοβιτς κάνει την ολική ανατροπή για τον Απόλλωνα. Παρά τα οικονομικά προβλήματα, ο Απόλλωνας είχε τις λύσεις στο γήπεδο, κερδίζοντας δίκαια το θαυμασμό με την απόδοσή του. Στα ημιτελικά η ομάδα της Λεμεσού βρήκε μπροστά της μια παλιά γνώριμη στο θεσμό, την Ανόρθωση. Ντέρπι τα οποία χαρίζουν θέαμα και συγκινήσεις, διατηρώντας αμύωτο το ενδιαφέρον όλων των φιλάθλων. Όπως και τα προηγούμενα χρόνια, έτσι και φέτος η ομάδα του Αντρέα Μιχαηλίδη διατήρησε την υπέρ της παράδοση και με μια απίστευτη ανατροπή στο Αντώνης Παπαδόπουλο στα τελευταία λεπτά πήρε την νίκη με 2-1 χάρη στον Μίλιαν Μιρτάκοβιτς. Και πάλι ο Λόπες σεντράρει, ο Σεμέδο περνάει μπάλα, ο Ραούλ Γκονζάλες, Μιρτάκοβιτς, γκολ! 2-1 ο Απόλλωνας! Ξαναθυμηθήκαμε λοιπόν με ποιο τρόπο ο Απόλλωνας έφτασε ως εδώ, στον μεγάλο τελικό. Μάριε, κατά την άποψή σου, οι παίχτες κλειδιά για το σημερινό παιχνίδι σε αυτή την πορεία τράβηξαν το κουπί ο Μαρτάκοβιτς και ο Πακούρα. Ο Κιντέρος επίσης είναι σημαντική παρουσία του στην νευραλγική μεσαία γραμμή. Ο Ατόρνο, η δική σου άποψη? Ναι, αυτοί οι δύο ποδοσφαιριστές που προανάφερες, Ανδρέα, είναι οι ποδοσφαιριστές που έχουν σκοράρει το 80% των γκολ που έχει σημειώσει η ομάδα και βασικά σε αυτούς τους δύο ρίχνει όλες τις δυνάμεις για να πετύχει κάποιον γκολ. Παρόλο που σε κάποιους τελικούς, Μάρια, ίσως αναδεικνύονται και κάποιοι ήρωες ποδοσφαιριστές που ίσως δεν τους περιμένουμε. Ακριβώς. Αυτό που προαναφέραμε προηγουμένως είναι ένας τελικός που μπορεί τα πάντα να συμβούν. Είναι το τελευταίο παιχνίδι, είναι η γιορτή του ποδοσφαίρου. Όλοι οι ποδοσφαιριστές προετοιμάζονται κατάλληλα και ψυχολογικά και αγωνιστικά, διότι είναι ένα παιχνίδι που θα το βλέπει όλοι οι φίλαθλοι ως Κύπρος και γι' αυτό κάθε ποδοσφαιριστής προετοιμάζεται κατάλληλα. Ωραία. Να πάμε τώρα να θυμηθούμε και την πορεία της Ομόνοιας προς τον τελικό. Απέκλεισε Χαλκάνδρο Ατρόμητο, Άρη και Εθνικό. Με το δεύτερο παιχνίδι της ημιτελικής φάσης στο Δασάκι να είναι συγκλονιστικό. Άνθρωπος της τελευταίας στιγμής με τον γκολ του 8 λεπτά πριν το τέλος της παράτασης, ο Λεάνδρο Μαρκολίν. Ο Εφρέμ εκτελεί το φάουλ. Η μπάλα πάει στο δεύτερο δοκάρι. Δεν απομακρύνεται η κόντρα. Ευκαιρία, γκολ! 1-1. Η Ομόνια πετυχαίνει με τον Λεάνδρο το πολυπόθητο εκτός έδρας γκολ. Με τον γκολ του Λεάνδρου 8 λεπτά πριν το τέλος της ημίωρης παράτασης, η Ομόνια πήρε πανηγυρικά την πρόκριση στον τελικό κυπέλου. Ο επαναληπτικός στο Δασάκι με αντίπαλο τον αξιόμαχο Εθνικό ήταν συγκλονιστικός. Η ομάδα του Τόζα Σάμπορης είχε δύσκολο έργο, αφού πρώτα θα έπρεπε να ισοφαρίσει το 1-0 του πρώτου αγώνα. Ο Κεπάτσε με ωραία ενέργεια πλάσαρε ιδανικά τον Γιοργαλίδη και έδωσε προβάδισμα στην ομάδα του. Το παιχνίδι οδηγήθηκε στην παράταση και ο Κεπάτσε έχασε σπάνια ευκαιρία για το 2-0 και να στείλει τον Εθνικό στον μεγάλο τελικό. Και ο Λουαλούα πρώτος στην μπάλα. Ο Λουαλούα κάνει λάθος ευκαιρία, δεύτερη προσπάθεια την οποία χάνει ο Κεμπάντσε. Η Ομόνια πήρε το εισιτήριο και θα βρεθεί μετά από 6 χρόνια και πάλι σε τελικό κυπέλου. Στον πρώτο αγώνα στο Γασιπί η Ομόνια πήρε την νίκη με 1-0 με υπέροχο γκολ του Κωνσταντίνου Μακρύδη. Προηγήθηκε ο ωραίος συνδυασμός των Πρασίνων και άψογη εκτέλεση από τον Μακρύδη. Η κλήρωση του κυπέλου χαμογέλασε για τα καλά στην Ομόνια. Καταρχήν βρήκε στο δρόμο της τον Χαλκάνορα, τον οποίο κέρδισε με 4-0 και 2-0. Επόμενος αντίπαλος ο Ατρόμητος Γεροσκήπου, τον οποίον οι πράσινοι νίκησαν με 6-0 στο Γασιπί και ο επαναληπτικός είχε καθαρά διαδικαστικό χαρακτήρα. Στην Πάφο το παιχνίδι έληξε ισόπαλο 2-2. Ο φιλόδοξος Άρης κληρώθηκε να αντιμετωπίσει την Ομόνια. Οι πράσινοι στον πρώτο αγώνα στο στάδιο της πρωτεύουσας με ηγέτη και σκόρερ 2 τερμάτων
το Λούα Λούα κέρδισαν με 3-0 και έβαλαν τις βάσεις για πρόκριση στην ημιτελική φάση. Μακρύδης, Ρενχίφο, Λούα Λούα, καλή κίνηση από τον Κογκολέζο και να το γκολ. 1-0 στο 15ο λεπτό. Στον επαναληπτικό του Τσιρίου η Ομόνοια ήταν και πάλι νικήτρια με 3-1. Είδαμε και την πορεία της Ομόνοιας μέχρι τον τελικό. Γιάννο, είδαμε και τις πορείες των δύο φιναλίστ. Πολλοί λένε ότι θα μετρήσει το γεγονός ότι ο Απόλλωνας στο διπορικό του απέκλεισε σαφώς ανώτερους αντιπάλους. Η δική σου η άποψη? Εγώ δεν τη συμμερίζομαι καθόλου. Ένας τελικός είναι πάντοτε τελικός. Άλλωστε γι' αυτό λέγεται θεσμός κυπέλλου, γιατί η κλήρωση ανά πάσα στιγμή μπορεί να σου φέρει είτε εύκολο είτε δύσκολο αντίπαλο. Έχω παρακολουθήσει την Ομόνοια σε όλα τα παιχνίδια στο κύπελλο και η Ομόνοια ήταν σταθερή ως προς το στόχο της, γιατί εφόσον έμεινε έξω από το πρωτάθλημα ήταν επιβεβλημένος αυτός ο στόχος. Θα έλεγα ότι τόσο ο Απόλλωνας όσο και η Ομόνοια είχαν την τύχη με το μέρος τους, γιατί απέκλεισαν τις ομάδες σχεδόν τελευταία λεπτά και με συνοπτικές διαδικασίες, θα λέγαμε τύχης. Απόψε αυτό για μένα δεν θα παίξει κανένα ρόλο. Μάλιστα. Εξαρτάται καθαρά από το σύστημα της ομάδας, την τακτική και την απόδοση των ομάδων. Θα μιλήσουμε και για τις τακτικές και πιθανές εντεκάδες. Άκουσες την άποψη του Μάριου για τους παίκτες κλειδιά του Απόλλωνα. Θέλεις να κάνεις κάποιο σχόλιο και να μας πεις και για την Ομόνοια? Σίγουρα ο Κωνσταντίνο, έστω και αν το τελευταίο διάστημα είναι εκτός σκοραρίσματος, είναι μια τεράστια προσωπικότητα και δει έναν τελικό. Ο Μακρύδης, ο Λεάντρο, ο Λούα Λούα δείχνει ανεβασμένος. Η δική σου άποψη? Η Ομόνοια έχει πάρα πολλούς παίκτες οι οποίοι μπορεί να είναι κλειδιά, ακόμα και ο Λεάντρο, ακόμα και ο Καρυπίδης μαζί με τον Βέντσελ είτε τον Χαραλάμπους, ποιοι θα ξεκινήσουν. Είναι πολύ καλοί στις στατικές φάσεις που μπορούν να δώσουν προβάδισμα. Εγώ θα έλεγα ακόμα και ο τερματοφύλακας είναι πολύ μεγάλη παρουσία για την Ομόνοια, ο Αντώνης Γεωργαλίδης. Που σημαίνει ότι για μένα δεν μπορώ να ξεχωρίσω ότι ο Α ή ο Β παίκτης θα είναι καθοριστικός ή ο ήρωας της βραδιάς. Εγώ έχω ζήσει ήρωες από το πουθενά που ίσως. Και δίνουν μια άλλη ομορφιά. Αυτό να είναι και η ομορφιά πράγμα των τελικών. Ωραία. Ανδρέας Μιχαηλίδης στον πάγκο, ο πολύ έμπειρος τεχνικός, με πέμπτη διαφορετική ομάδα, πέμπτη παρουσία σε τελικό, το πανηγύρισε με την ανόρθωση. Η δική σου η άποψη, πόσο θα μετρήσει το γεγονός της παρουσίας του κυρίου Μιχαηλίδη, ο οποίος πρέπει να πούμε ότι συνέβαλε τα μέγιστα όταν ανέλαβε τον Απόλλωνα, θυμάσαι σε ποια κατάσταση τον ανέλαβε και πού τον οδήγησε? Όντως, η παρουσία του κυρίου Μιχαηλίδη στην ομάδα του Απόλλωνα ήταν καταλυτική. Έχει αναλάβει την ομάδα σε μια πολύ δύσκολη βαθμολογική και ψυχολογική κατάσταση. Έχει καταφέρει να οδηγήσει την ομάδα στην 5η θέση και να την φέρει στον τελικό του κυπέλλου. Η παρουσία αυτού του ανθρώπου ήταν για μένα σωτήρια σε αυτή την ομάδα. Είναι ένας έμπειρος προπονητής, ένας προπονητής με αρκετή πείρα. Είναι ο πέμπτος τελικός που θα έχει να παίξει σήμερα. Εύχομαι να είναι και ο τυχερός για να κατακτήσει και αυτός ένα δεύτερο τρόπαιο στην πολύχρονη καριέρα του σαν προπονητής. Όλοι στον Απόλλωνα έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο. Έχει καταφέρει να ηρεμήσει την ομάδα, έχει δώσει αυτή την κατάλληλη ψυχολογία που απαιτείται για ένα παιχνίδι όπως το σημερινό. Ωραία. Νεόφιλος Λάρκου, φιλόδοξος και μεθοδικός, έδειξε ότι μπορεί να βάλει το δικό του λιθαράκι. Η Ομόνοια παρουσιάζεται ανεβασμένη το τελευταίο διάστημα. Είναι αίτηρη με τον Νεόφιλο Λάρκου. Ως ποδοσφαιριστής πανηγύρισε πρωτάθλημα με τον πεζοπορικό. Είχε παρουσία σε τελικό με την ΑΕΚ ως αρχηγός, έχασε από το ΑΠΟΕΛ. Θέλει τον πρώτο τίτλο ως προπονητής. Εγώ, όπως ξέρετε και σε προηγούμενες δηλώσεις που έχω κάνει, είμαι υπέρ των Κύπριων νεαρών και φιλόδοξων προπονητών. Με τον Νεόφιτο είμαστε φίλοι και γνωρίζω ακριβώς και τη φιλοσοφία του. Είναι ένας προπονητής ο οποίος θέλει να δουλεύει πειθαρχία, θέλει να δουλεύει τακτική, του αρέσει να ψάχνεται και εμένα με εκφράζει. Θα έλεγα ότι υπάρχει ένα ντεβαντάζ σε αυτόν τον τομέα, γιατί ο κύριος Ανδρέας είναι, όπως ξέρετε όλοι, πολύ πυρός. Όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να το θέσω σαν μειονέκτημα. Ίσως να είναι ένα μικρό ντεβαντάζ ως προς το εκτόπισμα της Ομόνοιας σαν ομάδα. Όμως ξέρετε ότι όλοι οι προπονητές ξεκινούν από κάπου. Έτσι και ο Νεόφιτος Λάρκου. Και έχει την τεράστια ευκαιρία να συνδέσει το όνομα του με μια μεγάλη επιτυχία. Και ο Νεόφιτος Λάρκου έχει την ευκαιρία της ζωής του, ώστε να πάρει έναν κύπελλο μαζί με την Ομόνια. Πιθανή εντεκάδα παίζεται μια θέση, σκέφτεται για τον παρτενέρ του Καρυπίδη στο κέντρο της άμυνας. Μάλλον θα προτιμήσει τον Χαρλάμπους αντί τον Βέντσελ. Οι άλλες θέσεις είναι κατηλημμένες. Ο Σπούκινγκ, ο Αβραάμ, ο Λεάντρο, ο Αγκουιάρ και ο Μακρύδης στα χαφ, Λούα Λούα Αλονεύτης και Μιχάλης Κωνσταντίνου.
Πολύ σύντομα ένα σχολείο. Και εγώ έτσι θα έλεγα, γιατί βλέποντας τον Λάρκο πως ενεργεί, μάλλον τον Χαραλάμπους θα ξεκινήσει σαν αμυντικό. Για μένα, σαν προπονητής που είμαι τώρα, δεν παίζει κανένα ρόλο η αρχική εντεκάδα. Παίζει ρόλο το πώς θα διαχειριστεί την ομάδα του ο κάθε προπονητής. Και θέλω. Είτε αν βρεθεί μπροστά, είτε αν βρεθεί πίσω στο σκορ. Και θέλω από τον συγκεκριμένο προπονητή που είναι και προσωπικός μου φίλος να ενεργήσει και να αποδείξει ότι και οι Κύπροι νεαροί ποδοσφαιριστές έχουν πράγματι μεγάλες αξίες. Ωραία. Όσον αφορά την εντεκάδα του Απόλλωνα, ο Σβαλόφσκι σίγουρα κάτω από τα δοκάρια, ο Λόπες δεξιά. Παίζεται το αριστερό άκρο της άμυνας, αν θα προτιμηθεί τελικά ο Μόρις ή αν θα πάει στο κέντρο της άμυνας δίπλα από τον Μερκή ή αν θα παίξει εκεί ο Νεβά. Υπήρχε ένα πρόβλημα με τον Κιντέρος. Πληροφορίες λένε ότι θα είναι στην εντεκάδα με τον Ρίθεν, μπροστά του ο Μπακούρα, Ατόρνο, Κοσόφσκι και Μαρτάκοβιτς. Μάρι. Πιστεύω και εγώ αυτό θα είναι η πρώτη έντεκα που θα ξεκινήσει ο κ. Ανδρέας. Εξαρτάται από τον αρχηγό, αν είναι σε καλή κατάσταση και μπορεί να ξεκινήσει. Από εκεί και πέρα οι υπόλοιπες θέσεις νομίζω είναι αυτές που έχεις προαναφέρει. Μια συνταγή που είναι δοκιμασμένη στην ομάδα του Απόλλωνα, πετυχημένη συνταγή. Και μην ξεχνάμε ότι ο Απόλλωνας δεν έχει και την πολυτέλεια των πολλών και ποιοτικών εναλλακτικών λύσεων όπως έχει η Ομόνοια. Γι' αυτό πορεύεται με αυτούς τους 13-14 ποδοσφαιριστές εδώ και αρκετόν καιρό και είναι ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά που κατά κύριο λόγο αυτοί οι 13-14 ποδοσφαιριστές τραβούν το κουμπί όλης αυτής της προσπάθειας. Και προϊστορία 2 νίκες η Ομόνοια 1 Απόλλωνας, τελευταία το 92 με το 1-0. Θυμάσαι φαντάζομαι αυτό το παιχνίδι. Ναι, είχα την τύχη να αγωνιστώ όπως και ο Γιάννος αυτό το παιχνίδι. Ήταν ένα παιχνίδι που κερδίθηκε με μια εκτέλεση πέναλτι. Σε αυτό το παιχνίδι η Ομόνοια ήταν κατά κράτος καλύτερη από εμάς. Είχε δημιουργήσει πολλές ευκαιρίες, είχε δοκάρια, όμως εμείς καταφέραμε με αυτό το γκολ να πανηγυρίσουμε το τρόπαιο, αντέξαμε στην πίεση της Ομόνοιας και στο τέλος καταφέραμε να πάρουμε το τρόπαιο. Εσύ δεν αγωνίστηκες, ήσουν τραυματίας. Ήμουν τραυματίας, αλλά παρακολουθήσα το παιχνίδι. Ήσουν στην ομάδα, μάλιστα. Ακριβώς. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι ένας τελικός δεν κρίνεται στο ποιος είναι καλύτερος, αλλά στο ποιος είναι και πιο τυχερός, ποιος είναι και πιο εύστοχος, οι τακτικές. Και σήμερα, γνωρίζοντας και την Ομόνοια και τον Απόλλωνα. Είναι ένας τελικός τακτικής. Ναι, θα είναι σίγουρα ένας τελικός τακτικής. Ίσως ο Απόλλωνας να παίξει λίγο την κόντρα και εκείνη που πρέπει να προσέξει η Ομόνοια. Το καταληκτικό σου σχόλιο, να σημειώσουμε και την παρουσία του κ. Μπουζάκα. Είναι σημαντικό να έρχονται τέτοιοι διαιτητές. Εγώ θα έλεγα ότι το σημαντικότερο για μένα είναι να μείνει αυτός ο τελικός αξέχαστος. Έχω πολύ καιρό να θυμάμαι τελικούς. Τα τελευταία χρόνια οι τελικοί περνάνε σχεδόν απαρατήρητοι, από μένα τουλάχιστον. Θέλω έναν τελικό αξέχαστο. Ωραία. Μάριε, το καταληκτικό σου σχόλιο. Η ευχή όλων μας είναι ο κόσμος που θα είναι στο γήπεδο να απολαύσει τον τελικό, μακριά από οποιαδήποτε βιαιότητα. Πιστεύω ότι όλα δείχνουν ότι θα είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Έχει έρθει και ένας από τους καλύτερους διαιτητές. Και πιστεύω ότι η ατμόσφαιρα που θα δημιουργηθεί και η ποιότητα που θα παρουσιάσουν αυτές οι δύο ομάδες, που πιστεύω ότι είναι από τις ομάδες που παίζουν αρκετά καλό ποδόσφαιρο, εύχομαι να το πράξουν και απόψε και ο κόσμος να απολαύσει ένα τελικό κυπέλλου αντάξιο των δύο ομάδων. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μάρια Χαραλάμπους. Κάθε επιτυχία στον Απόλλωνα. Ευχαριστώ, Ιάννο Καλαθέου. Τα ίδια και για την Ομόνοια. Πάνω απ' όλα να κερδίσει το ποδόσφαιρο. Να είσαι καλά.